καφενείο, καφενείο, καφενείο του Μπέρμιγχαμ, του Μπέρμιγχαμ, του Μπέρμιγχαμ. Ένας χώρος για τη φιλοξενία, τη φιλία, το φως και το φιλότιμο. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας σε όλους. Είχαμε πριν ένα τεχνικό λίγο πρόβλημα για να ξεκινήσουμε. Εντάξει, λύθηκε τώρα. Ήθελα να σας καλησπερίσω όλους φίλες και φίλοι εδώ πέρα στο διαδικτυακό καφενείο του Μπέρμιγχαμ. Καλώς ήρθατε σήμερα, Δευτέρα 17 Νοεμβρίου του 2025. Καλή εβδομάδα. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο γεμάτο με φιλοξενία, φιλία, φως και φιλότιμο. Τις αξίες που μας συνδέουν, μας κρατούν ενωμένους στη διασπορά και κάνουν αυτό το καφενείο ένα ζεστό σπίτι για όλους μας. Σήμερα έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε μια γυναίκα της δημιουργίας, της παράδοσης και της γλυκιάς ελληνικής κουζίνας. Μια γυναίκα που με πολύ μεράκι και αγάπη ταξίδεψε τις αυθεντικές γεύσεις της Μεσσηνίας μέχρι το Stratford upon Avon. Με μεγάλη χαρά υποδεχόμαστε την κυρία Λίτσα Πολίτη, την ψυχή και δημιουργό του Πολίτης Delights, μια επιχείρηση που έχει γίνει σημείο αναφοράς για την ελληνική κοινότητα της περιοχής και όχι μόνο. Κυρία Λίτσα ή μαμά Λίτσα, ας πούμε, καλύτερα να το πω έτσι όπως σας λέμε πολλές φορές εδώ πέρα. Καλώς ήρθατε στο διαδικτυακό μας καφενείο. Πώς είστε σήμερα? Καλημέρα, πώς είσαι Λίτσα? Ναι, δεν ξέρω αν ακούσατε, είπα κάποια λόγια, ξεκίνησα ας πούμε, είπαμε ότι είστε η μαμά μας εδώ πέρα, η μαμά Λίτσα όπως είπα, εδώ πέρα στο Stratford upon Avon, ένα ταξίδι από τη Μεσσηνία στο Stratford και η ψυχή και η δημιουργός του Πολίτης Delights. Δεν ξέρω αν τα ακούσατε όλα αυτά, μόλις τα είπα ας πούμε. Βεβαίως. Για να ξεκινήσουμε. Ναι. Βεβαίως. Ωραία, τέλεια. Ήθελα να ρωτήσω ποια είναι η Λίτσα, η μαμά Λίτσα όπως πολλοί από εμάς λέμε ας πούμε εδώ πέρα στο Ηνωμένο Βασίλειο εδώ πέρα στο Stratford upon Avon πίσω από το Πολίτης Delights. Πώς θα συστηνώσω στους ακροατές μας, πώς ξεκίνησε αυτό το ταξίδι της γεύσης και της παράδοσης? Λοιπόν, παιδιά, εγώ είμαι η ψυχή του Πολίτης Delights, είμαι η μηχανή, η ασταμάτητη και ακούραστη μηχανή που φτιάχνω όλες αυτές τις υπέροχες δημιουργίες. Το μαμά Λίτσα, τώρα να σας εξηγήσω το πώς βγήκε. Απλώς εδώ, επειδή τα παιδιά είναι όλα σε μία ηλικία από 30 μέχρι 40, άντε και λίγο παραπάνω, και δεν έχουν το χρόνο ούτε να μαγειρέψουν, ούτε να φτιάξουν γλυκά, είτε οτιδήποτε. Οπότε ξεκίνησα μια διαδρομή να τους φτιάχνω τα γλυκά τους, τα φαγητά τους, και αφού μείναν ευχαριστημένοι, με παίρναν τηλέφωνο και έλεγε «Μαμά Λίτσα, θέλω κι άλλο». Και έτσι μας έμεινε το μαμά Λίτσα στην Αγγλία. Έτσι ακριβώς
έτσι ξεκίνησε. Έτσι ξεκίνησε ακριβώς. Ή άμα θέλουν κάποια συμβουλή ή οτιδήποτε, ή συμβαίνει κάτι. Ό,τι και να τύχει, κακά τα ψέματα. Η μαμά, ναι. Καλά, από το τηλέφωνο, μακριά. Η Λίτσα όμως είναι εδώ. Μπορούμε να την επισκεφτούμε ή μπορούμε να στείλουμε ένα τηλέφωνο. Είναι διαφορές μεταξύ Αγγλίας και Ελλάδας. Στην Ελλάδα θα πας στο φαρμακείο και θα βρεις οτιδήποτε. Εδώ πολλές φορές είτε ξέρω κάποιο παλιό γιατροσόφι, να το πω έτσι, είτε οτιδήποτε. Και είναι κάτι πιο εύκολο να το βρούμε. Αμέσως τη χρειαζόμαστε. Άρα τη χρειαζόμαστε τη μαμά. Και έτσι μου έμεινε το παρατσούκλι. Έτσι ξεκίνησε το Μαμά Λίτσα. Να ξέρουμε και τι γίνεται. Λοιπόν, εγώ είμαι η σεφ στο Πολίτης Delights. Έχω ξεκινήσει από τη Μεσσηνία. Στη Μεσσηνία, όπως ξέρετε, φημιζόμαστε για τις δίπλες, για τη γουρνοπούλα και τα λελάγια μας. Δεν γίνεται Μεσσηνία όλο το χρόνο να μην υπάρχει γουρνοπούλα στα στενά. Με τίποτα. Ναι, αυτό το ξεχνάτε. Δηλαδή το έχουν καθιερώσει σαν το γλυκό της γιορτής, της χαράς, σε γάμους, σε αραβώνες, οτιδήποτε. Έχουμε τις δίπλες με την έννοια ότι η σημασία τους ποιες είναι. Επειδή τις τυλίγουμε στο τηγάνι σαν ρολό, είναι για να ρολάρουν τα χρόνια με χαρά, με μέλι, με αγάπη. Αυτή είναι η σημασία της δίπλας. Οπότε όλα αυτά τα μάζεψα από τη Μεσσηνία και κάποια στιγμή στο διπορικό μου με έβγαλε στο Stratford upon Avon. Οικονομικές δυσκολίες, κάποιες λάθος επιλογές. Θεώρησα ότι ήταν σωστό να κάνω ένα βήμα λίγο πιο έξω από την Ελλάδα για να μπορέσω να σώσω την οικογένειά μου. Οπότε ξεκίνησε η κόρη μου, ήρθε βρίσκοντας δουλειά εδώ στο Stratford, η μεγάλη. Ήρθε, αν θυμάμαι καλά, γύρω στο Ιανουάριο. Τέλος Σεπτέμβρη ήρθα από πίσω κι εγώ. Έκλεισα τα πάντα στην Ελλάδα και ήρθα εδώ με πολύ αγάπη. Για ποια χρόνια μιλάμε? Μιλάμε για το 2018, 30 Σεπτεμβρίου ακριβώς ήρθα. Ωραία. Ναι, με έβγαλε ο δρόμος στο Stratford. Δηλαδή να σκεφτείς, Παρασκευή θυμάμαι ήταν 30 Σεπτέμβρη, την Τρίτη που είχε 3 Οκτωβρίου κατευθείαν έπιασα δουλειά. Βασικά ξεκίνησα πάλι σαν σεφ στο Grand Plaza. Δούλευα γενικώς breakfast chef or pastry chef, depends, συγγνώμη για τα αγγλικά, απλά γίνεται λίγο confusing στο κεφάλι μου. Δεν πειράζει. Ναι, όπου υπήρχε κενή θέση με βάζαν και με χρησιμοποιούσαν στο Grand Plaza. Από εκεί και μετά έμεινα εκεί 4 χρόνια. Έκανα τη δική μου διαδρομή. Ωστόσο όμως από το 2018 που πρώτο ήρθα, με πλησίασε κάποια γυναίκα μέσω διαφήμιση που έβαλα στο Facebook, γιατί είπαμε το Πολίτης Delights και η Λίτσα είναι Σιαμαία. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην έκανα και εδώ γλυκά. Δεν γινότανε. Με πλησίασε μια γυναίκα, ήθελε να φτιάξει ένα χριστουγεννιάτικο event. Είδε από το Facebook κάποιες διαφημίσεις που είχα βάλει. Ξεκινήσαμε. Λέω να έχω και εγώ λίγο πάγκο. Φτιάχνω τα χαρτιά μου, γιατί είδες από το cancel και από όλα αυτά, να πάρω τα rate και όλα τα υπόλοιπα. Γιατί πάντα δουλεύουμε σωστά και νόμιμα εδώ. Δεν έχουμε. Ναι, δεν μπορώ. Βασικά είναι η αρχή μου, η τυπικότητα και η οργάνωση. Ξεκινήσαμε που λες Χριστούγεννα να κάνουμε το Χριστουγεννιάτικο μπαζάρ. Και εγώ σε ρωτάω, Παναγιώτη μου, εσύ αν ερχόσουν στην Αγγλία και δεν ξέρεις τι σου γίνεται, πόσα κιλά βελομακάρονα θα έφτιαχνες για ένα μπαζάρ? Τι να πω κι εγώ, δεν ξέρω. Είναι μια ερώτηση. Έτσι, ένα απλό νούμερο. Ούτε εγώ ήξερα. Εγώ ήξερα, γι' αυτό σε ρωτάω. Δεν ξέρω. Για να γελάσουμε και λίγο. Για προσωπική κατανάλωση ή για εμπόριο? Όχι, για πώληση, για εμπόριο. Ναι, τι να πω κι εγώ. Χωρίς να ξέρεις τι σου γίνεται όμως, έτσι. Να πω έτσι κάτι στην τύχη, έτσι, ξέρω εγώ, να πω 5 κιλά. Να βγω 5 κιλά, 10. Όχι, εντάξει, εγώ το είχα κάνει λίγο παραπάνω. Το είχα φτάσει στα 15 κιλά. Λέω, δεν ξέρω τι γίνεται, τι ανταπόκριση θα έχει. Άντε λέω, τελευταία στιγμή, λέω να πάμε. Πάμε με την κόρη μου παρέα. Να σου πω ότι δεν τα έβγαλα ούτε από τα πλαστικά, γιατί δεν πρόλαβα να τα κουμπίσω στο τραπέζι. Είχαν πουληθεί από τα πλαστικά και δεν είχαν πει στο τραπέζι. Και εγώ η έξυπνη λέω, τώρα τι να κάνω, τι θα μπορούσα να κάνω?
Βγάζω ένα τετράδιο επάνω στο τραπέζι, αφού δεν υπάρχει τίποτα πάνω στον πάγκο. Ανοίγω και εγώ ένα τετράδιο και λέω: παιδιά, δώστε παραγγελίες. Λέω: γράψτε και το όνομά σας και την άλλη Κυριακή θα σας κάνω delivery. Πρώτη φορά. Χαμένη στο διάστημα, δεν ξέρω κατά πού πάω και δεν ξέρω τι να κάνω. Ναι. Κατάλαβα. Κάτσε, δηλαδή, έτσι ήταν το πρώτο μου ξεκίνημα με τα γλυκά στην Αγγλία. Από εκεί και μετά χρονιά με τη χρονιά, ο ένας με τον άλλον. Έφτασα τώρα να είμαι η μαμαλίτσα μετά από 7,5 χρόνια εδώ. Είμαι τόσο χαρούμενη που μπόρεσα και πέρασα αυτά τα μηνύματα σε όλα αυτά τα παιδιά, σε όλους αυτούς τους Έλληνες που είναι εδώ, με την έννοια ότι δεν ξέχασαν τις γεύσεις μας, δεν ξέχασαν την αγάπη μας. Γιατί ό,τι και αν κάνουμε, αν δεν έχεις αγάπη, δεν γίνεται τίποτα νόστιμο. Αυτό είναι το μυστικό, ό,τι και να κάνει. Το μυστικό συστατικό. Είναι το μυστικό. Ναι. Το μυστικό συστατικό. Παρατήρησε εσύ παράδειγμα ή οποιοσδήποτε. Όταν είσαι άκεφος το πρωί και πας να μαγειρέψεις το φαγητό της ημέρας σου και βάλεις τα υλικά και δεν θα γίνει νόστιμο. Άρα πάλι άλλη μια μέρα σηκωθείς με κέφι, με αυτά. Λες, μα καλά, εγώ χτες το ίδιο παράδειγμα το έκανα. Γιατί δεν ήταν καλό. Απλώς όλος ο συναισθηματισμός μας, όλα μας τα ψυχικά αισθήματα βγαίνουν όλα προς τα έξω. Βγαίνουν όλα προς τα έξω. Μπορεί να φτιάξει ένα κέικ 1000 φορές στη ζωή σου. Τι, από τις 1000 οι 10 θα σου βγουν λάθος και λες, μα τι έφυγανα. Το ίδια πράγματα έβαλα. Όχι, δεν έβαλες την αγάπη. Δεν έβαλες το βασικό στοιχείο. Δεν έβαλες το βασικό στοιχείο. Αυτά είναι λίγο εν πολλής η διαδρομή μου και είμαι αυτή τη στιγμή στην ευχάριστη θέση να είμαι μαζί σου, γιατί σε εκτιμώ αφάνταστα. Σε ευχαριστώ που με δέχτηκες στο καφενείο σου. Τιμή μου, γιατί ήθελα να πω ότι χαιρόμαστε να σας έχουμε κοντά μας και επειδή εγώ έμαθα, ας πούμε, μέσα από το πολιτιστικό μας σύλλογο εδώ πέρα στο Μπέρμιχαμ, την Ιθάκη, που στάζουν μέλη τα παιδιά όταν μιλάνε για σας, για σένα Λίτσα, δηλαδή και η Λόλα που όταν κάναμε το δικό μας το επεισόδιο που μιλήσαμε για τους χορούς, είπε η μαμά μας Λίτσα. Λοιπόν, από εκεί μου το έχουν βγάλει τόσους λόγους. Λοιπόν, επομένως αυτό που θέλω να πω είναι ότι επειδή η κοινότητα είναι πολύ σημαντική, δηλαδή είναι ουσιαστικά ένας ζωντανός οργανισμός και ο ένας παίρνει και δίνει στον άλλον μέσα από την προσφορά, μέσα από την ενέργεια που βγάζει ο καθένας, δυναμώνουμε ή γινόμαστε πιο αδύναμοι, όπως λέμε. Είναι οι υγιείς και οι άρρωστες οι κοινότητες. Όταν ο καθένας μπορεί να αγγίζει τον άλλον με έναν όμορφο τρόπο θετικά και δημιουργεί, ας πούμε, ένα θετικό που λέμε ντόμινο. Δηλαδή όταν ο ένας μπορεί να φέρει ένα θετικό αποτέλεσμα, να αγγίζει με έναν τρόπο που να ενεργοποιεί τον άλλον και να τον βγάζει, να τον βγάζει μπροστά. Και όχι, ας πούμε, ξέρω εγώ, να του βάζει, ας το πω έτσι, τρικλοποδιές, ας πούμε. Τρικλοποδιές, μπράβο. Τρικλοποδιές ή τέλος πάντων έτσι, να υπάρχει, ας πούμε, έτσι, αρνητισμός γενικότερα. Επομένως, αυτό που ξέρω εγώ είναι ότι έχετε αισθανθεί πολύ κοντά σε ό,τι θετικό πάει να γίνει εδώ πέρα και με τη δικιά σας συμμετοχή αποκτάει μια πιο γλυκή, έτσι, γεύση η κάθε εκδήλωση στην οποία φτιάχνουμε και συμμετέχετε. Επομένως, εγώ μπορώ να πω τέλος πάντων και από αυτό το βήμα εδώ πέρα που μου δίνετε εδώ πέρα στο καφενείο εδώ πέρα, σε αυτό το διαδικτυακό καφενείο τέλος πάντων εδώ πέρα που έχει ξεκινήσει τώρα τους τελευταίους μήνες, να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για την προσφορά και τη συμμετοχή σας και είστε βασικά παράδειγμα για να ακολουθήσουν και άλλοι και μακάρι έτσι να υπάρχουν πολλοί οι οποίοι να μπορούμε ο ένας να στηρίζει τον άλλον. Να στηρίζουμε, ναι. Ακριβώς. Αλληλοβοήθεια, αλληλεγγύη και τέλος πάντων να δημιουργούμε όμορφα πράγματα, γιατί ήρθαμε και εδώ πέρα για μια καλύτερη ζωή, έτσι. Ακριβώς. Είδατε τι σας είπα, ότι ήρθα για να σώσω την οικογένειά μου. Είπα λάθος επιλογές ή οτιδήποτε, δεν με απασχολεί. Ήξερα γιατί έφυγα, ήξερα γιατί ήρθα, αλλά είπα
Η Λίτσα και το Πολίτης Delights είναι σιαμαία, τελείωσε. Δεν γίνεται να τα αφήσω πίσω μου. Πώς να πάω στο χώρο χωρίς παρτενέρ. Δεν γίνεται. Έτσι πάει. Έτσι πάει. Οπότε είναι αλληλένδετα. Να ρωτήσω εγώ, πώς γεννήθηκε η ιδέα του Πολίτης Delights το 2013, γιατί νομίζω είναι μια παλιά ιδέα και επιχείρηση από τη Μεσσηνία. Πώς γεννήθηκε τότε αυτή η ιδέα? Λοιπόν, κοίταξε να δεις, αποφασίσαμε το 2011 μαζί με τον άντρα μου να μετακομίσουμε στο χωριό το οποίο είναι η Χράνη Μεσσηνίας. Να μετακομίσουμε. Με την έννοια ότι, κοίτα, τα πεθερικά μου είχαμε υποδομή να μείνουμε. Εν τω μεταξύ, εγώ δεν μπορούσα να καθίσω. Ως συνήθως, ποτέ δεν μπορώ να καθίσω. Έχω θέμα. Ναι, οπότε σκέφτηκα, τα παιδιά μου είχαν πάρει το δικό τους δρόμο, είχαν ήδη τακτοποιηθεί από εδώ από εκεί στις δουλειές τους, κοιτάζαν να φτιάξουν δική τους πορεία. Οπότε εγώ έμεινα πίσω μόνη μου σε ένα χωριό μαζί με τον άντρα μου. Ναι, ωραία, ναι μεν, αλλά κάτι έπρεπε να κάνω. Και μου ήρθε ένα βράδυ, συνήθως εγώ τα βράδια κάθομαι και σκέφτομαι, και τα γλυκά τα είχα στην ψυχή μου, στη ζωή μου, στο σπίτι μου. Τα έκανα με αγάπη για τα παιδιά μου. Οπότε εκείνο το βράδυ, και όπως σκεφτόμουν, κάνω ένα flashback και σκέφτηκα τη συγχωρεμένη τη μαμά μου που ζει μόνο στην Πύληνη τη Λακανίτσα, αν τη θυμήθηκες, δεν ξέρω. Τις πύληνες που γυαλίζαν και τώρα τις γιορτές που φτιάχναν τα μελομακάρονα και γυάλιζε με το λάδι μέσα. Ήταν κάτι σαν πύληνες, οι οποίες είχαν αυτό το μπορντό το χρώμα και ήταν γυαλιστερές, ήταν ειδικά για γλυκά. Οπότε μου έρχεται η ιδέα και λέω, δεν θα ήταν ωραίο να φτιάξω ένα μαγαζί στο χωριό και να προχωρήσω τα γλυκά μου όπως τα φτιάχνω στο σπίτι μου. Γιατί εγώ δεν έχω τελειώσει κάποια σχολή, δεν έχω πάει κάπου παραπέρα. Ό,τι κάνω είναι αυτοδημιούργητο. Και πιάνω και εγώ το τετράδιο της μαμάς, το ξεφυλίζω και από εκεί μέσα διάλεξα αυτές που ήταν πιο κοντά σε μένα, στα δικά μου γούστα, στα δικά μου θέλω, οτιδήποτε. Ξεκίνησε το μαγαζί στο χωριό. Το θέμα ποιο ήταν όμως, ότι ήταν τουριστικό το χωριό και δουλεύαμε από τον Απρίλη μέχρι τον Οκτώβρη. Όλο το καλοκαίρι ξέρεις να δουλέψεις, να πληρώνεις εφορίες, ενίκεια, τα πάντα όλα. Οπότε ερχόταν ο Οκτώβρης και έλεγες τι έκανα το καλοκαίρι και δεν είχες τίποτα στη τσέπη σου. Τι να κάνω από εδώ από εκεί, τέλειο, θα το παλέψω. Το πάλευα. Όντως το καλοκαίρι είχε πάρα πολλή δουλειά και με τους ξένους. Εκεί είχα γνωρίσει πάρα πολλούς Άγγλους. Οι οποίοι έρχονταν στο χωριό με ένα συγκεκριμένο, με το Sunville, θυμάμαι, με το γραφείο, με ένα γραφείο. Και είχα γίνει φίλοι, γιατί εγώ πάντα δημιουργώ φιλίες, πάντα είμαι άνθρωπος που θα προσφέρω, που θα κεράσω, που οτιδήποτε. Λέει, το σπίτι μου είναι ανοιχτό για όλο τον κόσμο. Θα περάσεις, θα πεις καφέ, θα φας γλυκό. Πώς είναι τα ελληνικά σπίτια? Έτσι πάει, έτσι είναι το σπίτι μου εμένα. Πώς λέγεται το χωριό? Πώς λέγεται το χωριό? Είναι Χράνη Μεσσηνίας. Λέγεται. Είναι κοντά στη θάλασσα, παραθαλάσσιο? Είναι πολύ παραθαλάσσιο. Είναι 100 μέτρα να πει θάλασσα. Ωραία. Πολύ ωραία, ναι. Είναι από Καλαμάτα, να σκεφτείς, από το Ριζόμουλο που είναι ένα κεντρικό σημείο, είναι Πεταλίδη, Κορώνη, είναι στο ενδιάμεσο ακριβώς. Από εκεί και μετά συζητούσαμε κάτι φίλες με τις άλλες, με όλες αυτές που ακόμα κατεβαίνουν στο χωριό. Ρε Λίτσα, γιατί δεν έρχεσαι? Και μάλιστα συγκεκριμένα έφτιαχνα τυρόπιτες, γυροποίητες με μέλι και σουσάμι. Και ερχόντουσαν κάθε πρωί να πάρουν τυρόπιτες και όταν ήταν η μέρα για να φύγουν για το αεροδρόμιο, θέλανε μικρά τυροπιτάκια στο κουτάκι. Οι οποίες και ακόμα εδώ τώρα έχω συζητήσεις, μιλάμε, τους στέλνω πράγματα και από εκεί μου βάλαν την ιδέα να φύγω για Αγγλία. Αυτή μου λέει στην Αγγλία και αυτά, είμαστε εκεί, θα σας στηρίξουμε, οτιδήποτε να δούμε. Το σκεφτόμουν, το ξανασκεφτόμουν, ο άντρας μου από εδώ που θα πας, τι θα γίνει. Εν τω μεταξύ, ωστόσο, είχα χάσει τον μπαμπά μου, μετά... Πού θα πας βρε γυναίκα και πού θα κοιτάω εγώ που είσαι? Λέω, κοίταξε να δεις, εγώ φεύγω. Θες να ακολουθήσεις, έρχεσαι. Δεν θες, κάτσε εδώ που είσαι. Ωστόσο είχε έρθει η Κατερίνα εδώ πέρα, η μεγάλη μου κόρη, στο Στράτφορντ, του λέω, φεύγω. Όντως, κλείνω το μαγαζί, ετοιμάζω τις δουλειές μου, με μια βαλίτσα στο χέρι και το διαβατήριο, του λέω, φεύγω. Ήρθα εδώ πέρα. Ήρθα γιατί ήξερα γιατί ήρθα. Γιατί ήθελα πλέον να βρω μια δουλειά που να μπορώ να ταπεξέλθω στις υποχρεώσεις που άφηνα πίσω μου. Σου λέω, ήρθα Παρασκευή βράδυ και Τρίτη πρωί πήγα στον Grand Plaza για δουλειά. Ξεκινάω με agency και στο μήνα επάνω έγινα μόνιμη με συμβόλαιο.
Ήξερα γιατί ήρθα. Ήξερα τι ήθελα. Ήξερα τι έκανα. Για ένα καλύτερο μέλλον πήγα. Θα μου πεις, δεν είναι η ηλικία σου για να έχεις παραπάνω αυτά. Ό,τι μπορώ, με ό,τι έχω καταφέρει αυτά τα χρόνια, εγώ είμαι μια χαρά με τον εαυτό μου. Έχω καταφέρει και έχω στηρίξει την οικογένειά μου. Και είναι ό,τι πιο βασικό και ό,τι πιο πολύτιμο μπόρεσα να τους προσφέρω. Νομίζω ότι ούτως ή άλλως ο κάθε άνθρωπος έχει τα δικά του κριτήρια και άλλοι συμφωνούν, άλλοι διαφωνούν, αλλά δεν χρειάζεται κιόλας να έχουμε την έγκριση όλων των ανθρώπων ούτως ή άλλως. Όχι, μα το θέμα μου ήταν, Παναγιώτη, συγγνώμη για τη διακοπή. Αυτό που μου είχε χτυπήσει τόσο άσχημα στην Ελλάδα ήταν όπου και να πήγαινες για δουλειά. Ήμουνα τότε 48 χρονών. Και μου λέγανε όλοι, όχι, δεν γίνεται, είσαι πάνω από δεν μπορούμε να σε προσλάβουμε λόγω ηλικίας. Όχι λόγω προσόντων, λόγω ηλικίας. Αυτό το πράγμα μου είχε βάψει μέσα μου. Και όταν έφυγα και ήρθα εδώ, μου έκανε τρομερή εντύπωση που κανείς δεν με ρώτησε πόσο χρονών είμαι. Ναι, όχι βέβαια. Και τώρα πολλοί Έλληνες λέει, γιατί δεν γυρνάς, λέει πίσω. Τι σ' αρέσει, λέει, στην Αγγλία. Βρέχει, λέει συνέχεια. Λέω, παιδιά, δεν με ρώτησε κανείς πόσο χρονών είμαι. Αυτό ήταν το πιο βασικό, λέει, για μένα. Αντέχω, δουλεύω, κάνω αυτό που αγαπώ με όλη μου την καρδιά και δεν με ρώτησε κανείς πόσο χρονών είμαι. Δεν υπήρχε χειρότερο πράγμα. Μα τώρα τι να πω τώρα. Σε αυτή την ηλικία δεν είναι και μεγάλη ηλικία 48 χρονών τώρα. Εντάξει, δεν είναι. Όχι, δεν σε προσλαμβάνει κανένας. Όχι, δεν σε προσλαμβάνει κανείς στην Ελλάδα. Αν είσαι πάνω από 32 χρονών, δεν σε προσλαμβάνει κανείς. Σου λέει, θέλω ότι μέχρι 32 χρονών να έχεις προϋπηρεσία, να έχεις experience, να έχεις master, τα εντάξει όλα τα πτυχία. Αλλά να είσαι και 32. Μάλιστα, τώρα πώς θα γίνει αυτό δεν ξέρω. Από εκεί και μετά τι κάνεις. Κάθεσαι και περιμένεις και λες, τι κάνω τώρα. Θυμάμαι και εγώ όταν τελείωσα τότε τη σχολή μου και έψαχνα για μια δουλειά. Θυμάμαι ότι είχα δει σε μια αγγελία, ας πούμε, για Λατζιέρης νομίζω, και έλεγε σε μια εφημερίδα και έλεγε με προϋπηρεσία. Και λέω, τι προϋπηρεσία πρέπει, δηλαδή, πλέον τα πιάτα στο σπίτι μου. Όχι, μα δεν ξέρεις, θέλει ειδική μεταχείριση. Μα δηλαδή, ψάχνεις να βρεις, ας το πω, μια δουλειά για να βγάλεις, ας πούμε, ένα χαρτζιλίκι, ένα μεροκάματο. Χαρτζιλίκι, ναι, οτιδήποτε, ναι. Και σου λένε, ας πούμε, με προϋπηρεσία. Δηλαδή, δεν μπορείς να βγάλεις να πάρεις μια δουλειά που να μην θέλει προϋπηρεσία. Δηλαδή, τι να πω, δεν ξέρω τώρα. Δυστυχώς όχι. Δυστυχώς όχι. Σου είπα, αυτό ήταν αυτό που είχα μέσα μου και το κράταγα τόσο σφιχτά και έλεγε, ντρεπόμουν από πόσο χρόνο είμαι. Πραγματικά ντρεπόμουν. Και λέω, αυτό προσπέρασε αυτό και λέω, αχ, τι ωραίο, δεν με ρωτήσαν πόσο χρόνο είμαι. Πολύ μ' άρεσε, λέω αυτό, πάμε παρακάτω. Και είμαστε όλα μια χαρά, δόξα τω Θεώ. Ωραία, πολύ ωραία. Να ρωτήσω εγώ, τι ήταν εκείνο το πρώτο ερέθισμα που σε έκανε να θέλεις να μοιραστείς τις γεύσεις της πατρίδας μας εδώ πέρα? Απλώς επειδή είμαι άτομο της οικογένειας, είμαι άτομο που μ' αρέσει αυτό που κάνω, που το κάνω με όλη μου την καρδιά. Ήθελα απλά να το μοιραστώ και με άλλους ανθρώπους. Δεν μπορείς δηλαδή να κάνεις τα πράγματα που το έχεις μόνο εσύ. Πρέπει να το δοκιμάσεις, να το στείλεις, να το προχωρήσεις, να το δεις να γεννιέται, να το δεις να γεννάει και μετά καμαρώνω. Με την έννοια να σου πω ότι επειδή έχω ζάχαρο, έχω τύπου 1 ζάχαρο και είμαι με ινσουλίνη, φτιάχνω τα πάντα μόνο και μόνο για να τα δω και να μην τα δοκιμάσω. Δεν με ενδιαφέρει. Απλά να τα δω. Η ικανοποίησή μου είναι να τα δω έτοιμα. Να τα δω να είναι όμορφα, στολισμένα όμορφα. Και όλα αυτά ήθελα να τα μεταφέρω στον κόσμο. Τι να πω, είναι αυτό που λέμε ότι χορταίνεις με την ικανοποίηση των άλλων. Ακριβώς, ναι. Όχι μόνο την ικανοποίηση, και με το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα είναι αυτό που σου δίνει κουράγιο να προχωρήσεις και να λες πάμε παρακάτω. Γιατί το κάθε σπίτι, ο κάθε άνθρωπος, για παράδειγμα να σου φέρω, μπορεί να φτιάξω 20 τούρτες για γενέθλια. Και να μου πεις φτιάξε την ίδια τούρτα για 20 διαφορετικά άτομα. Σε κανένα δεν είναι ίδιο. Σε κανένα άτομο. Είναι τα ίδια υλικά, εγώ τα φτιάχνω, το ίδιο πράγμα πάντα. Καμία τούρτα δεν είναι ίδια. Γιατί ο κάθε άνθρωπος σου μεταφέρει τη δική του, τα δικά του θέλω, τα δικά του πιστεύω, τη δική του την προσωπικότητα.
τη δική του προσωπικότητα. Άρα σε σένα αυτή η μεταφορά το βλέπεις. Παράδειγμα, δηλαδή εσύ θέλεις κάτι λίγο πιο ήρεμο, είσαι υπείων τόνων. Θα τη θα είναι πιο χαλαρή. Αν παράδειγμα, να σου πω να μου παραγγείλει η Λόλη που την ξέρεις, δεν θα μου βγει σαν τη δική σου, θα βγει ένα βήμα πιο crazy. Να το πούμε έτσι. Δεν βγαίνει το αποτέλεσμα ίδιο με τίποτα. Δεν το πετυχαίνεις. Όλα αυτά σε κάνουν και δίνεις το χαρακτήρα σου. Δίνεις τα πάντα σου. Να ρωτήσω, ποιες ήταν οι μεγαλύτερες δυσκολίες και οι πιο όμορφες στιγμές σε αυτή τη διαδρομή σου? Δύσκολα ήταν στην Ελλάδα πάρα πολύ. Όχι ότι και εδώ που ήρθα ήταν τα πάντα ρόδινα, με σκληρή δουλειά. Απλά προσπάθησα με το δικό μου τρόπο, επειδή έχω μάθει να ελύσσομαι. Ήρθα σε μια ξένη χώρα, δεν μπορούσα να πουλήσω μόνο ελληνικά προϊόντα. Έπρεπε να φτιάξω και κάποια προϊόντα να είναι κάπου στις δικές τους γεύσεις, ούτως ώστε να τους δώσω το ερέθισμα να δοκιμάσουν και τα δικά μας. Δηλαδή δεν μπορείς να πας σε μια χώρα και να τους πεις εγώ θα σε κάνω με το ζόρι να πάρεις ελληνικό προϊόν. Δεν είσαι στη χώρα σου. Είσαι σε μια άλλη χώρα. Άρα εκεί τι κάνεις? Κάνεις μια στροφή λίγο και μέσα από τα δικά τους προϊόντα, αυτό που θα το πάρουν γιατί είναι σίγουροι και το ξέρουν, θα δοκιμάσουν. Ήταν λίγο δύσκολο αυτό το κομμάτι μέχρι να το περάσω το μήνυμα ότι χρησιμοποιούμε πιο πολύ στα γλυκά μας το μέλι, το ελληνικό, αποφεύγω τη ζάχαρη, την πολύ. Είναι πιο ήπιες οι γεύσεις μας και πιο ευχάριστες για το καφέ ή το τσάι. Επειδή θέλουν στο τσάι, παράδειγμα, θέλουν να βάλουν μέλι. Δεν μπορώ να τους βάλω και στο γλυκό τόσο έξτρα μέλι, ούτως ώστε να τους πιάνει στο λαιμό. Έπρεπε λίγο να ελιχθώ. Πέρασε λίγος καιρός βέβαια με κάποια μάρκετ στην Οξφόρδη που έκανα, εδώ στο Στράτφορντ που έκανα, και από εκεί και μετά σιγά σιγά έχουν μάθει και τρώνε τα γλυκά μας όπως τα φτιάχνουμε. Ήταν όχι δύσκολο, ήθελε λίγο απλά το χρόνο του. Ήθελε λίγο το χρόνο του. Η κάθε δουλειά άλλωστε θέλει λίγο το χρόνο της. Δεν μπορείς από μια μέρα στην άλλη να πεις είναι αυτό. Θέλει να υπάρχει διαδρομή. Αλλά δεν δυσκολεύτηκα, θα πω, ιδιαίτερα. Ιδιαίτερα δεν δυσκολεύτηκα. Γιατί πολλοί ξένοι έχουν πάει στην Ελλάδα, τα έχουν δοκιμάσει ήδη και από εκεί. Δεν ήταν τόσο εξωφρενική η όλη κατάσταση. Να πω ότι δυσκολεύτηκα, ότι έφτασα σε δύσκολες στιγμές, σε δύσκολα τα πάντα. Όχι, δεν το αντιμετώπισα. Δεν μπορώ να πω ότι το αντιμετώπισα. Νομίζω ότι η ελληνική κουζίνα έχει και τη φήμη ότι είναι η καλύτερη στον κόσμο. Είναι τέλος πάντων κονταροχτυπιέται τέλος πάντων σε πολλές έρευνες με την Ιταλική. Δηλαδή πότε είναι οι γείτονές μας οι Ιταλοί πρώτοι, πότε είμαστε εμείς. Επομένως είναι ήδη στη γαστρονομία, όπως γνωρίζω, είναι στην κορυφή ούτως ή άλλως. Επομένως, άμα αναφέρεις ελληνική κουζίνα, και γι' αυτό βλέπουμε ότι πάρα πολλοί θέλουν να χρησιμοποιήσουν την ελληνική κουζίνα, γιατί είναι κάτι το οποίο τραβάει κόσμο. Επομένως, όταν το λες αυτό, νομίζω ότι ο κόσμος δείχνει ένα κάποιο ενδιαφέρον. Απλώς είναι, νομίζω, μετά είναι το να βρει κάτι το οποίο θα τους θυμίζει πραγματικά Ελλάδα, έτσι ώστε να πραγματικά να δοκιμάσουν και να μείνουν και να το ξαναπροτιμήσουν. Δηλαδή, μετά το στίχημα είναι, μετά την αρχική δοκιμή, να μείνουν και να γίνουν, ας το πω έτσι, μετά πελάτες, ας το πω έτσι, από εκεί και πέρα, δηλαδή για μεγάλο χρονικό διάστημα, ας πούμε. Ναι, σκέψω ότι ο άντρας μου εμένα μου στέλνει ελαιόλαδο, γιατί έχουμε δικές μας ελιές στο χωριό, μου στέλνει λάδι για να φτιάξω σπανακόπιτα, γιατί το φύλλο μόνο με το ελαιόλαδο γίνεται σωστό. Αν προσπαθήσεις να φτιάξεις το φύλλο το χειροποίητο, δεν γίνεται ούτε με σπορέλαιο, ούτε με βούτυρα, ούτε με τίποτε. Μόνο με το δικό μας το λάδι. Και φέρνω λάδι για να φτιάχνω σπανακόπιτα ή να μαγειρεύω με δικό μας λάδι. Εντάξει. Πιστεύω ότι δηλαδή δίνω ότι το καλύτερο. Ότι το καλύτερο. Το λάδι καλαμάτας. Και το λέω αλήθεια. Το λέω αλήθεια. Δεν είναι κάτι το λέω απλά για να το πω. Ναι. Το λάδι καλαμάτας είναι και φημισμένο ότι είναι πάρα πολύ καλό, και έτσι, επειδή
Ασχολούμαι και εγώ τα τελευταία χρόνια, από τότε που συγχωρέθηκε ο πατέρας μου πριν από 4 χρόνια περίπου. Είχε βάλει κάτι δέντρα, ας πούμε, εκεί πέρα στο χωριό. Και τέλος πάντων είναι, να το πω έτσι, μια μικρή παραγωγή, ας το πω έτσι, μόνο για το σπίτι, ας πούμε, δηλαδή ας πούμε για χρήση. Και ξεκίνησα, ας το πω έτσι, όταν είχε συγχωρεθεί εκείνη την πρώτη χρονιά, τα μάζεψα και είδα ότι, τέλος πάντων, εντάξει, γενικά ο καρβός της ελιάς είναι κάτι εξαιρετικό, μοναδικό. Εμένα μου αρέσει όταν βγαίνει μετά, ανοίγω μετά τους τενεκέδες που τα βάζουμε μέσα και μυρίζω. Παίρνω τζούρα από τη μυρωδιά. Ναι. Παίρνω τζούρα που λέμε. Ακριβώς, να έχεις και ψητό ψωμί, να έχεις ψητό ψωμί, να ρίξεις λάδι, αλάτι και ρίγανη. Δεν θες κάτι άλλο. Μόνο αυτό φάε. Πραγματικά. Και ψωμί στο τσάκι. Εντάξει, τώρα εδώ βολέψεις την ντοσιέρα, μην μιλάς καθόλου. Βολέψου στην ντοσιέρα, έτσι κάνω και εγώ στην ντοσιέρα τώρα εδώ. Τι να κάνω, δεν έχω τζάκι. Έτσι. Είναι το καλύτερο. Είναι το καλύτερο φαΐ. Μάλιστα. Να ρωτήσω, όσο αφορά έτσι, τις γεύσεις της παράδοσης και τις χειροποίητες συνταγές και την αυθεντικότητα που έχουν, ποια γλυκά έχουν γίνει σήμα κατά τεθέν της επιχείρησης? Λοιπόν, είναι, όπως σου είπα, λαλάγκια, δίπλες, κουραμπιέδες, μελομακάρονα, το γαλακτομπούρικο, καλά μπακλαβάς και όλα τα υπόλοιπα. Απλά τώρα έχω καταφέρει, μετά από προσπάθεια κάποιου χρόνου, γιατί βρήκα την κατάλληλη συσκευασία να μπορώ να μπω σε κάθε αγγλικό σπίτι. Δηλαδή τι, μου παραγγείλεις ένα γαλακτομπούρικο και έχω τη δυνατότητα να στο στείλω. Με την έννοια πια, επειδή στο Royal Mail και όλα τα υπόλοιπα καταστρεφόντουσαν τα γλυκά, είχα μεγάλο πρόβλημα. Και όταν είναι μια παραγγελία, παράδειγμα, στη Βόρεια Αγγλία, δεν μπορώ να οδηγήσω 3 ώρες για να πάω μια παραγγελία. Έπρεπε να βρω κάποια εναλλακτική λύση, τι να κάνω. Ή με αυτόν τον τρόπο, είτε έχανες πελάτες και λες δεν μπορώ να σας εξυπηρετήσω, συγγνώμη. Έψαξα, σκέφτηκα, πίεσα το κεφάλι μου και βρήκα την κατάλληλη συσκευασία και μπορώ να πω, και είμαι στην ευχάριστη θέση, ότι μπορώ να σου στείλω γαλακτομπούρικο στο Μάντσεστερ. Και το παραλαμβάνεις σε 3 ή 5 εργάσιμες μέρες, ανάλογα ποια μέρα μπαίνει η παραγγελία, γιατί τα Σαββατοκύριακα δεν δουλεύει το Royal Mail. Αλλά μπορώ να σου στείλω και να έρθει ανέπαφο. Δεν θα το φας και θα είναι ακέραιο το γαλακτομπούρικο. Σου λέω απλά ένα προϊόν το οποίο είναι πολύ εύθραυστο, όπως τα μελομακάρονα, πάλι εύθραυστα, τα οποία δεν μπορείς να τα βάλεις σε ένα κουτί και να τα στείλεις. Δεν υπάρχει περίπτωση να πάει. Λόγω γιατί κάνουν κακή μεταφόρα, τα πετάνε, οτιδήποτε. Αυτό έλυσε αυτό το πρόβλημά μου και τώρα σου λέω με πολύ χαρά ότι μπορώ να μπω σε κάθε αγγλικό σπίτι. Αυτό είναι... Δηλαδή, ναι. Αυτή τη στιγμή τα Χριστούγεννα και την Πρωτοχρονιά πιστεύω να τα δούνε και από μόνοι τους ο καθένας, δηλαδή και ένας δύσπιστος που λέει θα μπορέσει να το δει. Πολύ καλό, αυτό είναι πολύ καλό. Τώρα μιλούσα με ένα φίλο πριν ξεκινήσουμε την εκπομπή μας πριν από λίγες ώρες. Και επειδή μιλούσαμε για τα γλυκά, που έλεγε ένα ταψί, λέει γαλακτομπούρικο, λέει θα ήταν κάτι καλύτερο. Πολύ ευχαριστώς. Είναι στη σελίδα μας, παρακαλώ. Ναι, είναι ο φίλος ο Δημήτρης, αν μας ακούει, είναι στη Θεσσαλονίκη. Ο Δημήτρης είναι συνάδελφος, τέλος πάντων γνωριζόμαστε και από τη σχολή. Και του αρέσει γι' αυτό. Ξέρεις, οι γλυκατζίδες είναι γενικά τα Χριστούγεννα. Νομίζω, ναι. Τι θέλεις, θες να φας γαλακτομπούρικο, θέλεις να φας ζεστά πράγματα, μπακλαβά. Έτσι. Και τώρα, επειδή μας αρέσουν οι παραδοσιακές συνταγές, εμείς δεν φοβηθήκαμε να πειράξουμε και λίγο τις συνταγές μας. Αυτή τη στιγμή σας παρουσιάζουμε και σας λέμε ότι έχουμε υπέροχο cheesecake μπακλαβά. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Αυτό είναι πολύ, ναι, και τώρα δηλαδή το έχουν μάθει, έχουν αρχίσει ήδη και το μαθαίνουν εδώ στο Στράτφορντ, το ζητάνε. Μην φανταστείτε και πάει το μυαλό σας σε κάτι πάρα πολύ γλυκό, ότι πω Παναγία μου δεν μπορώ να το φάω. Είναι τόσο ισορροπημένη η γλυκύτητα
η ζάχαρη του γλυκού, να το πω έτσι, που δεν σας ενοχλεί καθόλου. Και με φιστίκια υγιεινής και μπακλικέτσις και με φιστίκια υγιεινής. Ενδιαφέρον πολύ, ενδιαφέρον. Εν τω μεταξύ η φιστίκη παράγει και το χωριό μου. Τώρα αν μας ακούει κανένας από την Αμμουδιά Σερών εκεί πέρα, ωραία, είναι το τοπικό λοιπόν, το προϊόν. Από την Αμμουδιά Σερών να μας στείλουν κανένα φορτικό φιστίκι για να δεν είναι ακριβά. Εμείς παράγουμε τη λεγόμενη αραχίδα εκεί πέρα, έτσι είναι το τοπικό το τέτοιο. Ναι, είναι το τοπικό φιστίκι. Είναι το κελυφωτό ουσιαστικά, είναι αυτό που έχει το κέλυφος. Ναι, και μετά ας πούμε το πωλείται, ας πούμε, είτε με κέλυφος είτε χωρίς. Μετά είναι η επιχείρηση στο χωριό, η οποία, ας το πω, διανέμει σε όλη την Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό. Είναι ο ελληνικός καρπός, λέγεται. Είναι ο κύριος Αγριανίδης, ο οποίος είναι ο επιχειρηματίας που το έχει κάνει. Τέλος πάντων, είναι κάτι το οποίο κινείται πολύ δυναμικά. Ήταν παλιότερα, ας πούμε, η παραγωγή κύρια του τόπου και τέλος πάντων την είχαν αφήσει για κάποια χρόνια, γιατί κάνανε άλλες παραγωγές, ας πούμε βαμβάκι, καλαμπόγια και τέτοια, αλλά τέλος πάντων... Και γυρίσαμε πάλι στα παλιά. Μπράβο, ακριβώς. Γύρισε ο τροχός και πήγε περισσότερο εκεί πέρα και έχω και κάποιους φίλους... Και πάμε πάλι στα παλιά. Ακριβώς. Και εγώ τώρα έχω και κάποιους φίλους οι οποίοι ασχολούνται πολύ ενεργά, ας πούμε, με το κομμάτι αυτό, είτε ως παραγωγή, είτε μετά, ας πούμε, ως επιχειρηματίες σιγά σιγά να κάνουν τις δικές τους βιοτεχνίες. Ασχολούνται με το φιστίκι και τέλος πάντων με τη διανομή και το εμπόριο. Λοιπόν, πολύ ωραία, πολύ ενδιαφέροντα για αυτά. Εγώ να πω μια εικόνα που θυμάμαι τη γιαγιά μου, επειδή αναφέραμε μπακλαβά, ήταν στην αυλή, ας πούμε, και έψινε στις όμπες τις παλιές ένα-ένα τα φύλλα του μπακλαβά, θυμάμαι αυτό, και μου είχε μείνει σαν εικόνα. Και ο μπακλαβάς ήταν ένα από τα πάρα πολύ αγαπημένα γλυκά, ας πούμε. Θυμάμαι που έφερνε ταψί και έλεγα, περίμενα πώς και πώς. Ήταν πάρα είναι κάποιες αναμνήσεις που μένουν. Είναι κάποιες αναμνήσεις που μένουν έντονα. Δες που σου λέω, η πύληνη λεκανίτσα, η σκάφη που ζυμώνε η μάνα μου το ψωμί, να βλέπεις το ξυλόφουρνο έξω να είναι αναμένος και να πετάς ψωμί ή οτιδήποτε και να λες αμάν τι γίνεται. Είναι κάποια πράγματα που σου μένουν πολύ. Αυτά προσπαθώ να κρατήσω, αυτά προσπαθώ να μεταφέρω στα παιδιά μου, στα εγγόνια μου, να μάθουν το πώς γινόταν, τι γινόταν παλιά, πώς τα φτιάχναμε. Τώρα έχω την εγγονή μου εδώ πέρα και κάνουμε μαζί τα μελομακάρονα και κάνει τα σχέδια. Τι να κάνω, ωραία, τι να την κάνω. Πολύ καλό, διότι... Και τώρα Παναγιώτη μου, έχω και ένα μικρούλι και εντάξει θα το μεγαλώσω και αυτό θα του κάνω σεφ και αυτόν. Τι να τον κάνω, θα τον βάλω εδώ μαζί, έχω 2 τώρα. Έτσι πολύ πάει. Ωραία, πολύ ωραία. Ναι, αμένα μην έχω τη μία και δεν έχω το μικρούλι μου, πώς θα γίνει δηλαδή. Σωστό. Εδώ θα το εκπαιδεύσω. Τα πόδια φτιάχνει μελομακάρονα φέτος. Έτσι πάει. Έτσι. Εδώ η μαμά, η γιαγιά, όλοι μαζί. Σωστό. Όλοι μαζί. Έτσι. Να σου ζήσουν να είναι γερά, να τα χαίρεσαι όπως επιθυμείς. Να είσαι καλά, Παναγιώτη μου, και εσύ ό,τι επιθυμείς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ό,τι επιθυμείς. Βασικά, εσένα σου εύχομαι να κάνεις ό,τι καλύτερο μπορείς για να κρατηθεί το καφενείο ζωντανό. Να πίνουμε και να σου πω, εάν ήταν δηλαδή το καφενείο και ένας χώρος και μαζευόμασταν όλοι μαζί, θα ήταν ακόμη καλύτερα. Θα μπορούσε ίσως κάποια στιγμή, δεν ξέρω και εγώ. Εσύ θα βάζεις τον καφέ, εγώ θα βάλω το γλυκό. Εσύ θα βάζεις τον καφέ, εγώ το γλυκό. Σωστό κι αυτό. Έτσι πάει. Κουμπώνει το πράγμα. Έτσι είναι ακριβώς. Πολύ ωραία. Δεν είναι πολύ καλά το... Αμέτη. Έτσι. Ναι, το σκηνικό. Ακριβώς το σκηνικό. Μπράβο. Θα έχουμε και τάβλη από την άλλη μεριά να παίζουμε. Κάτι θα κάνουμε. Και ταυλάκι, έτσι ακριβώς. Για τους μερακλείδες. Για τους μερακλείδες. Για τους μερακλείδες. Πολύ σωστά. Αμέ. Έτσι. Έχουμε πρωταθλητές. Αμέ. Λοιπόν, να ρωτήσω, βασικά πόσο δύσκολο είναι να διατηρηθεί η αυθεντικότητα στις παραδοσιακές χειροποίητες συνταγές στην Αγγλία. Κοίταξε να δεις, δεν είναι πολύ
Στην αρχή όταν ήρθα ήταν δύσκολο. Έψαξα, υπάρχουν και εδώ ανάλογα υλικά τα οποία πρέπει να βρεις το κατάλληλο για την κάθε συνταγή. Βέβαια μετά από πολύ κόπο, από πολλές προσπάθειες που έκανα, κάποια συστατικά τα φέρνω από Ελλάδα, να πω την αμαρτία μου. Mm-hmm. Να πω την αμαρτία μου. Γιατί είναι κάποια πράγματα που δεν μπορείς να τα αντικαταστήσεις. Ή ενδεχομένως να μην ξέρω να βρω το κατάλληλο εδώ. Και δεν έχω ούτε τον πολύτιμο χρόνο να ψάχνω. Είναι διαφορετικές εταιρείες, διαφορετικά συστατικά. Μπορεί να είναι το ίδιο πράγμα με διαφορετική ονομασία, αλλά τα συστατικά να μην ταιριάζουν. Οπότε το αποτέλεσμα, το γλυκό είναι πάρα πολύ ευαίσθητο. Το γλυκό είναι πάρα πολύ ευαίσθητο. Δεν μπορείς δηλαδή να κάνεις τρομερές αλλαγές επάνω σε μία συνταγή. Έχω προσπαθήσει και έχω φέρει τις αναλογίες μου και τα συστατικά μου εκεί που τα θέλω εγώ. Εκεί που τα θέλω εγώ, με τα δεδομένα που μπορώ να βρω εδώ. Δεν έχουν μεγάλη απόκλιση, αλλά και πάλι σου είπα, είναι 2-3 πράγματα που τα φέρνω από Ελλάδα. Δεν μπορώ να πετύχω την ίδια υφή, την ίδια αποδοτικότητα, το ίδιο αποτέλεσμα. Δεν μπορώ να το βρω. Οπότε το έχω φέρει εκεί που πρέπει. Έχουν μείνει τα στοιχεία τα δικά μας, τα στοιχεία που χρειάζομαι, τα στοιχεία της συνταγής για να είναι πάντα νόστιμα και πάντα σωστά. Πιστεύω ότι τα έχω φέρει σε ένα πολύ καλό και αρκετά καλό αποτέλεσμα. Είναι σημαντικό να υπάρχει αυτό που λες, γιατί ας πούμε όταν νομίζω τρώμε κάτι ας πούμε που ξέρουμε πως είναι, γιατί εντάξει προφανώς ας πούμε οι Εγγλέζοι ας πούμε οι άλλοι λαοί εδώ πέρα, ναι. Νομίζω ότι εμείς ας πούμε όσοι έχουμε μεγαλώσει στην Ελλάδα και έχουμε έρθει, μετά γινόμαστε, ας το πω έτσι, ξέρεις, αυστηροί κριτές νομίζω, δεν ξέρω, ας πούμε επειδή ξέρεις πως είναι η γεύση και τα σχετικά ή αυτό που έχει στο κεφάλι σου ας πούμε, και νομίζω ότι όταν κάνουμε αυτή την μπουκιά μας θυμίζει το σπίτι μας. Γι' αυτό και ο κόσμος ας πούμε, πολλές φορές μπορεί να γίνει έτσι πολύ αυστηρός και ιδιαίτερος σε αυτά, αλλά νομίζω ότι η αλήθεια ας πούμε είναι υποκειμενική σε αυτά τα πράγματα, γιατί ο καθένας ας πούμε είναι σαν να λέμε ότι η μαμά μου κάνει το καλύτερο ας πούμε παστίτσιο ή κάνει το καλύτερο ας πούμε ξέρω εγώ. Όχι δεν είναι, πρέπει να όχι, δεν γίνεται αυτό. Ούτε μπορούμε να λέμε εγώ ή οτιδήποτε. Όχι, με βάση τα δεδομένα προσπαθούμε και πάντα μπορούμε να βρούμε το καλύτερο επιθυμητό αποτέλεσμα. Δηλαδή δεν υπάρχει θέμα εγώ και μόνον εγώ. Προς Θεού, είναι κάποια πράγματα που πρέπει να τα δεχόμαστε όπως τα βρίσκουμε. Πρέπει να τα δεχόμαστε, δεν γίνεται διαφορετικά. Το να προβάλλουμε μόνο τον εαυτό μας ή μόνον έτσι, όχι. Ναι, ήρθαμε σε μια άλλη χώρα, προσπαθούμε να φέρουμε τις γεύσεις μας, αλλά με τα δεδομένα που υπάρχουν εδώ. Χωρίς αυτό να είναι αυτοκριτική, χωρίς αυτό να είναι άσχημο στοιχείο, χωρίς αυτό να δείχνει κάτι εγωκεντρικό. Να είμαστε λίγο πιο... γιατί κακά τα ψέματα, είμαστε μετανάστες. Πρέπει να δεχόμαστε. Πρέπει να δεχόμαστε. Δεν μπορούμε δηλαδή ξαφνικά να έρθουμε και να πούμε είδες τι σου είπα, θυμάσαι τι σου είπα πριν, ότι δεν δυσκολεύτηκα πάρα πολύ γιατί έδωσα κάτι δικό τους πιο κοντά για να παρουσιάσω το δικό μου. Πήγα μέσω της δικής τους απόκλησης. Ναι, θέλεις αυτό, πάρε αυτό, αλλά μπορείς να δοκιμάσεις και αυτό. Εκεί έδωσες απλά την ιδιότητα στον άλλον να αρχίσει να σκέφτεται και να βρίσκει ακριβώς αυτό που θέλει αυτό, στη δική του γεύση. Ήταν δηλαδή πολύ δύσκολο αυτό το κομμάτι μέχρι να βρω την κατάλληλη εφαρμογή. Είναι μια διαδικασία φαντάζομαι όλο αυτό το πράγμα, το ψάχνεις και το βρίσκεις και όλα αυτά, σίγουρα. Να ρωτήσω ποιες είναι οι ελληνικές γεύσεις που έχεις δει ότι εντυπωσιάζουν περισσότερο τους Βρετανούς. Τρελαίνονται πολύ για το cheesecake μπακλαβά, όπως σου είπα, έχει ξεκινήσει τώρα. Τις δίπλες τους αρέσουν πάρα πολύ. Τα λαλάκια μας, τα οποία είναι σαν, πώς να σου πω, όχι,
σαν breadsticks, δεν είναι τόσο... τρώγονται με ντομάτα και τυρί αυτά. Είναι πολύ γευστικό, το τρως, δηλαδή τρως ένα κομματάκι σκέτο στη δουλειά σου, στο γραφείο σου και χορταίνεις, γιατί γίνονται με λάδι και αυτά. Ίσως ενδεχομένως και γι' αυτό τους αρέσει. Δεν είναι να σου αφήνει αυτή τη λαδίλα της τηγανίλας, να το πω έτσι, απλά. Τρελαίνονται για τους κουραβίδες και τα μελομακάρονα. Αυτό το συζητάμε, και για το γαλακτομπούρικο, όπως είπα. Γαλακτομπούρικο, μπακλαβά, cheesecake. Αυτά είναι τα τρία top. Που τα ξέρουν και τα γνωρίζουν. Να σε ρωτήσω εσένα, ποιο είναι το δικό σου γλυκό που αγαπάς ιδιαίτερα? Λοιπόν, γελάω προκαταβολικά, θα σου πω. Εγώ τρελαίνομαι όταν μελώνω τις δίπλες. Γιατί τις δίπλες τις τηγανίζουμε και μετά τις βουτάμε σε ζεστό σιρόπι. Λοιπόν, εκείνη την ώρα που βγαίνει η δίπλα από το κατσαρόλα, εγώ πρέπει να φάω. Όπως σου το είπα, έχω ζάχαρο. Και τι κάνω? Ρίχνω τόση πολύ κανέλα, ούτως ώστε να μην αφήσω το ζάχαρο να ανέβει πάρα πολύ. Αλλά δεν υπάρχει περίπτωση να μην φάω 2-3 δίπλες. Δεν υπάρχει περίπτωση. Μιλάω, παιδιά, το λέω και τρέχουν όλα τα άλλα, δεν με νοιάζει. Αλλά για τις δίπλες δεν τη θέλω άλλη στιγμή. Εκείνη την ώρα που βγαίνει από το σιρόπι θέλω. Μετά δεν με ενδιαφέρει να μακριώσει. Άστον εκεί που είναι, δεν με ενοχλεί καθόλου. Έτσι. Ωραία, ωραία. Ναι, είναι το αγαπημένο μου γλυκό. Είναι πολύ ελαφρύ στη γεύση. Σου είπα, σερβίρεται πάντα, διατηρείται για ένα μήνα στο σπίτι. Δεν έχει πρόβλημα κανένα. Είναι ένα γλυκό το οποίο σερβίρεται ανά πάσα ώρα και στιγμή. Όλα μαζί. Είναι ιδιαίτερο. Είναι πολύ ιδιαίτερο. Θέλεις να μιλήσουμε για το χριστουγεννιάτικο μπαζάρ που έρχεται, να πάρουμε έτσι μια γιορτή της γεύσης και της κοινότητας. Ακριβώς. Ας πούμε, το τι να περιμένει ο κόσμος σε αυτό το χριστουγεννιάτικο μπαζάρ. Αυτό δηλαδή περίπου έχει 2 εβδομάδες, δηλαδή είναι στις 2-3 εβδομάδες. 6 Δεκεμβρίου, ναι. 6 Δεκεμβρίου στο Stratton από Avon, ναι. Ναι, στο Holy Trinity Church είμαστε από τις 2 μέχρι τις 6 το απόγευμα και εκεί σας επιφυλάσσω μια έκπληξη, παιδιά. Ωραία. Θα τηγανίζουμε επί τόπου λουκουμάδες με μέλι και κανέλα. Ωραία. Μια χαρά. Ωραία. Μήπως θα είσαι εδώ, νομίζω? Δεν θα είσαι, νομίζω. Εγώ δυστυχώς επιστρέφω τότε με τη μάνα μου καλή της ώρα. Γεια σου μάνα, αν ακούς, χαιρετήσω για τη μάνα. Λοιπόν, βεβαίως, καλησπέρα σας και στις Σέρρες. καλησπέρα στις Σέρρες, στην Αμμουδιά, όσοι μας ακούνε, αν υπάρχουν φίλοι και φίλες. Και όσοι είστε μαζί μας εδώ πέρα στην παρέα, να πούμε ότι είμαστε εδώ πέρα με την Λίτσα Πολίτη από το Πολίτης Delights. Κάνουμε ένα ταξίδι γαστρονομίας, μιλάμε ειδικότερα για τα γλυκά, αλλά θέλουμε να πούμε για το ταξίδι της από τη Μεσσηνία εδώ πέρα στο Stratford από Avon, και σίγουρα τώρα έχουμε πάει και στην εκδήλωση τη Χριστουγεννιάτικη που έρχεται στις 6 Δεκεμβρίου. Περισσότερα στοιχεία τα βάλουμε και στα link για να δείτε μετά, και μοιραστείτε το κι εσείς με φίλους και φίλες που νομίζετε ότι θα τους άρεσε. Και ας μαζευτούμε στο Stratford από Avon, μια πάρα πολύ όμορφη περιοχή και ιστορική. Είναι η γενέτειρα του Shakespeare. Ναι, και είναι πολύ όμορφο μέρος, ιδιαίτερο. Και νομίζω ότι είναι μια πάρα πολύ καλή αφορμή να δούμε την κοινότητα και εκεί, τι έχει, τι γίνεται, γιατί είναι μια πάρα πολύ όμορφη δράση και νομίζω ότι ο κόσμος πραγματικά θα περάσει μια μέρα με πολύ όμορφο τρόπο να θυμηθεί την πατρίδα, θα διασκεδάσει, θα γευτεί τις λιχουδιές εδώ πέρα που θα υπάρχουν εκείνη την ημέρα, και νομίζω ότι και τα παιδιά θα είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να δούνε τι σημαίνει χριστουγεννιάτικο πνεύμα, έτσι, και ατμόσφαιρα. Ακριβώς. Έχουμε
θα βρίσκονται οι πάγκοι μας. Εγώ θα έχω τα γλυκά μου. Υπάρχει πάγκος με χειροποίητα κεράκια, τα οποία μπορείτε άνετα να κάνετε τις αγορές σας για τα Χριστούγεννα. Υπάρχουν χριστουγεννιάτικα πακέτα με γλυκά, στα οποία πακέτα είναι από 30 μέχρι 60 λίρες. Μπορείτε να κάνετε εσείς τη δική σας επιλογή, τι γλυκά θέλετε, τι σας αρέσει, στις τιμές που θα βρείτε μέσα στο site μας. Μπορείτε να μπείτε, να τσεκάρετε τις τιμές, να κάνετε τις δικές σας επιλογές, και αν θέλετε την ημέρα που θα έρθετε στο μπαζάρ να μου έχετε δώσει νωρίτερα την παραγγελία σας, να σας τα έχω φέρει εκεί. Γιατί εκεί δεν θα έχω τα πακέτα, δεν μπορώ να τα έχω, δηλαδή, γιατί δεν ξέρω ο κάθε πελάτης και ο κάθε ένας τι θα θέλει, τι θα θελήσει. Το έχω αφήσει πολύ λευκό φέτος, να μπορεί ο καθένας να κάνει τις επιλογές του. Δεν το έχω στάνταρ από μένα. Ενδεχομένως εγώ έβαζα κάποιο γλυκό που δεν θα άρεσε και δεν ήθελα να υπάρχει κάποια δέσμευση. Να μου πει το παράδειγμα, δεν μου αρέσει παράδειγμα τα λαλάκια και εσύ τα έχεις μες στο πακέτο, πώς να το κάνω. Έχω αφήσει ανοιχτό το πακέτο, να κάνει ο καθένας τις επιλογές του και να βγει στην τιμή που θέλει. Πολύ ωραία. Μετά υπάρχει... θα είναι μαζί μας και από το Διαβάζω Greek Books η Παυλίνα Κωσταράκου με ελληνικά βιβλία. Θα έχουμε κοντά μας με πολύ χαρά την κυρία Αγγελική να κάνει παρουσίαση από το Angels Beauty Room, το οποίο έχει ξεκινήσει και αυτή τώρα εδώ στο Stratford. Να τη γνωρίσετε από κοντά, να σας εξηγήσει για την επιχείρησή της, τις προσφορές που έχει, γιατί έχει πολλές δωρεπιταγές για τα Χριστούγεννα για εσάς και τους αγαπημένους μας. Γενικώς είμαστε ένα πάρα πολύ όμορφο κλίμα. Πολύ ωραία μας ακούγονται όλα αυτά. Τα ακουστούν χριστουγεννιάτικα τραγούδια, ναι. Τέλεια. Πολύ όμορφο ακούγεται όλο αυτό. Τι να πω, ανυπομονώ πραγματικά. Θα ήθελα, ας πούμε, να γίνει κάτι και να μπορέσω να καταφέρω να είμαι και εγώ εκεί, που δεν ξέρει κανείς. Ελπίζω... Την επόμενη φορά δεν υπάρχει περίπτωση να μην σε έχουμε μαζί μας. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και εντωμεταξύ δεν ξέρω, θα το συζητήσουμε πρώτα, γιατί έχω μια πολύ φαϊνή ιδέα. Ας μην την πω δημόσια, μήπως δεν γίνει και μετά θα βρεθώ εκτεθειμένη. Βέβαια. Και είναι για πολύ κοντά, είναι μέσα στις Απόκριες, για την Τσικνοπέμπτη είναι. Ωραία. Και όχι στο Birmingham, στο Stratford. Μάλιστα. Να δω πώς θα... δεν θέλω να πω περισσότερες λεπτομέρειες. Εντάξει. Κολλείω με αυτή τη στιγμή για να εκτεθώ. Δεν πειράζει. Θα τα πούμε, να τα συζητήσουμε. Βεβαίως. Έτσι, με μεγάλη χαρά. Λοιπόν, να ρωτήσουμε έτσι, αναφερθήκαμε ας πούμε και για το έργο στην κοινότητα, αλλά εδώ υπάρχει και μια σχέση αγάπης νομίζω με την ελληνική κοινότητα, αλλά και με τον πολιτιστικό σύλλογο της Ιθάκης, γιατί υπάρχει μια συνεργασία χρόνων. Ήθελα να ρωτήσω τι σημαίνει για σένα Ιθάκη. Είναι η οικογένεια. Είναι η φιλία, είναι τα παιδιά μου, να το πω με μία λέξη γενική. Τους γνώρισα εδώ, βασικά ξεκίνησα να γνωρίζω τον πρόεδρο της Ιθάκης τότε, το Θωμά το Λάιο. Στέφαν, θυμάμαι, το γνώρισες? Εγώ δεν το γνώρισα, νομίζω. Όχι, δεν κατάφερα. Ναι. Ήταν ένας πολύ υπέροχος άνθρωπος, ο οποίος πάλι και αυτός μέσα από το Facebook και από όλα αυτά με πλησίασε, συζητήσαμε και από εκεί και μετά σιγά σιγά ενωθήκαμε. Το θέμα είναι ότι είμαστε όλοι μαζί, στηριζόμαστε, στηρίζω τις δραστηριότητες τους, στηρίζουν αυτοί τις δικές μου, με όλη μας την αγάπη, με όλη μας την οικογενειακή φιλία, να το πω έτσι. Είναι παιδιά στην ηλικία της κόρης μου, τα λατρεύω όλα. Το τηλέφωνο μου είναι ανοιχτό, ανά πάσα ώρα και στιγμή με χρειαστούν. Από εκεί και πέρα δεν έχω πάρα πολλά. Έχω μια απέραντη αγάπη για αυτούς. Μ' αρέσει ο ελληνικός χώρος. Πηγαίναν και τα παιδιά μου σε ελληνικούς χώρους στην Ελλάδα. Ναι, είναι όλα αλληλένδετα. Μου θυμίζει πατρίδα. Να σου το πω απλά. Θυμόμαστε τις ρίζες μας. Δεν ξεχνιόμαστε. Και είναι αυτό που σου λέω, είναι η αγάπη, Παναγιώτη μου. Η αγάπη. Αγαπώ όλο τον κόσμο. Δεν έχω νιώσει ποτέ στη ζωή μου να πω έναν άνθρωπο ότι ξέρεις κάτι, δεν θέλω να βοηθήσω. Σε οτιδήποτε με χρειαστούν, σε οτιδήποτε τους χρειαστώ, είμαστε αλυσίδα. Είμαστε μαζί.
Είναι υπέροχοι όλοι τους. Όλοι τους είναι υπέροχοι. Όλοι τους. Δεν έχω λόγια για τον καθέναν χωριστά. Νομίζω ότι είναι αμοιβαίο, γιατί και εγώ έχω ακούσει τα καλύτερα. Μπήκα και εγώ στην οικογένεια, να το πω έτσι, της Ιθάκης, στην παρέα της Ιθάκης, όπως τότε ανέφερε, όταν γνωριστήκαμε, και ο πρόεδρος μας, ο Γιάννης ο Καραβίας. Ο Γιάννης, ναι. Υπέροχος, μαζί με την Εμμανουέλα. Πολλά φιλιά, Γιάννη μου. Να μας ακούνε, να πούμε και να τους χαιρετήσουμε βεβαίως, και το Γιάννη και την Εμμανουέλα και τα υπόλοιπα παιδιά. Δεν κατάλαβες. Ο Γιάννης σε κάθε εκδήλωση θέλει να δίσκο δίπλες μόνος του. Πρέπει να τις έχω χωριστά, αλλιώς δεν πάω πουθενά. Ναι, ο Γιάννης τις θέλει μόνος του. Θέλει ατομικές, λέει. Αυτά είναι ατομικά μου, λέει, δικά μου. Τι να κάνουμε, ο καθένας έχει την αδυναμία του. Έχει τις προτιμήσεις του, λοιπόν, τις επόμενες φορές να πεις τις δικές προτιμήσεις. Εντάξει, εγώ είμαι του Βελομαχάρου, εντάξει. Οκ, εντάξει, με σοκολάτα ή απλά, παρακαλώ. Δέχομαι παραγγελίες. Βεβαίως. Έτσι ακριβώς. Να ρωτήσω, γιατί είναι σημαντικό, κατά τη γνώμη σου, να στηρίζονται τέτοιες εκδηλώσεις όπως αυτήν από την Ομογένεια? Γιατί δεν πρέπει να ξεχνιόμαστε από πού καταγόμαστε, ποιες είναι οι ρίζες μας και τι έχουμε να μεταφέρουμε. Έχουμε όλοι μας αναμνήσεις, έχουμε όλοι μας την ομόνοια, τη συντροφικότητα, για να μην ξεχαστούμε. Να μην πούμε ήρθαμε σε μία χώρα, ξεχάσαμε γιορτές, ξεχάσαμε τα πάντα, οτιδήποτε. Όχι, να υπάρχει η αλυσίδα, η οικογένεια, το δέσιμο. Γι' αυτό αυτά τα πράγματα είναι αλληλένδετα. Όλα αυτά τα πράγματα είναι αλληλένδετα. Είναι, παιδιά, πολύ ωραίο. Χριστούγεννα ή οτιδήποτε. Θυμάμαι πριν 2 χρόνια είχαμε μαζευτεί στο σπίτι μου εδώ στο Στράτφορντ, τα παιδιά πάλι της Ιθάκης, όλοι μαζί παρέα, να φάμε, να πιούμε. Θυμάμαι η Λόλη ήταν έγκυος τότε, στο Δημητράκι της. Όλα αυτά, και περάσαμε υπέροχα. Απλά αισθανθήκαμε σπίτι. Αισθανθήκαμε σπίτι, αισθανθήκαμε μαζικότητα. Δεν είμαστε ο καθένας μόνος του στο σπίτι του κλεισμένος, να πει δεν έχω κάποιον να περάσω τις γιορτές ή οτιδήποτε. Είναι και πώς ταιριάξαμε. Ταιριάξαμε όλοι μαζί. Έτσι είναι. Ταιριάξαμε όλοι μαζί. Παίζει ρόλο μεγάλο αυτό, βεβαίως. Είπαμε, η κοινότητα, όπως έλεγε... Να μην ξεχνιόμαστε, ναι. Όπως έλεγε πρόσφατα τώρα, που συγχωρέθηκε και ο Σαββόπουλος, που το λέμε τώρα στα τελευταία επεισόδια που έχουμε κάνει εδώ πέρα στο καφενείο, δεν το ξεχνάμε, ας πούμε, γιατί ήταν ένας άνθρωπος, ένας καλλιτέχνης, ο οποίος είχε μεγάλο έτσι, κεφάλαιο στον κόσμο, ας πούμε. Ήταν άμεσος, είχε μια αμεσότητα την οποία είχε αγγίξει γενιές. Και όπως έλεγε, ας πούμε, το γνωστό του τραγούδι στίχη, ας αρχίσουν οι χοροί, που λέει για να ανταμώνουμε και να ξεφαντώνουμε, ας πούμε. Ακριβώς. Των Ελλήνων οι κοινότητες φτιάχνουν άλλο γαλαξία, ας πούμε, ουσιαστικά. Επομένως μπράβο. Το πιο σωστό είπες. Αυτό τα είπες όλα. Ναι. Εδώ έχουμε την υπέροχη δασκάλα τη Λόλη. Τι να την κάνουμε, μία δασκάλα την έχουμε. Αναντικατάστατη. Ακριβώς. Αναντικατάσταση και με την κοιλιά εκεί πέρα. Σωστό. Είναι μεγάλη δύναμη και μεγάλο κεφάλαιο επίσης, νομίζω, για την κοινότητα εδώ πέρα, με μια προσφορά η οποία διαρκεί χρόνια, και τέλος πάντων νομίζω ότι έχει πολλά να δώσει με την παρουσία της στην κοινότητα, και έχει νομίζω και το μεράκι να το κάνει αυτό. Επομένως, αν δεν βγαίνει από μέσα σου, δεν γίνεται τίποτα. Τι σου προείπα, τίποτε δεν βγαίνει νόστιμο. Το φαγητό θέλει αλάτι, λέει. Σωστό. Όταν το βάζεις στη σωστή ποσότητα, είσαι μια χαρά. Ακριβώς αυτό. Έτσι πάει. Έτσι πάει. Έτσι ακριβώς είναι. Να ρωτήσω τώρα, πάμε σιγά σιγά έτσι προς την τελευταία θεματική μας ενότητα, η οποία είναι για την επιχειρηματικότητα στη διασπορά,
και το φως, το φιλότιμο και η δημιουργικότητα. Και ήθελα να σε ρωτήσω ότι ποιες είναι οι μεγαλύτερες προκλήσεις για μια μικρή ελληνική επιχείρηση στο Ηνωμένο Βασίλειο? Να μπούμε σε κάθε αγγλικό σπίτι, να αγγίξουμε και να δώσουμε, να δοκιμάσουν, να γευτούν τις γεύσεις μας όλοι οι Άγγλοι στο Ηνωμένο Βασίλειο. Το κατάφερα, όπως σου προείπα, έχω βρει τον τρόπο, θέλω απλά η μαμά Λίτσα να δει και άλλα παιδάκια. Αυτό είναι το όνειρό μου, να δω και άλλα παιδάκια, να μεγαλώσει η οικογένεια του πολίτης Delights. Να μην μείνει στα ήδη υπάρχοντα, να μεγαλώσει λίγο. Έτσι πάει. Αυτό. Ωραία. Πώς συνδυάζεται παράδοση, ποιότητα και σύγχρονες ανάγκες της αγοράς? Συνδυάζεται. Όπως σου προείπα, έχω καταφέρει και έχω κάνει τον μπακλαβά cheesecake. Με την έννοια πια, ο μπακλαβάς είναι παραδοσιακός. Το cheesecake είναι ξενόφερτο, να το πω έτσι. Απλώς κατάφερα και έκανα τα αγνά υλικά τα δικά μου, τα οποία αντιπροσωπεύαν τον μπακλαβά, να τα δέσω και να τα παντρέψω με ένα cheesecake. Άρα έχω φέρει την παράδοση σε σύγχρονη εποχή. Όπως είναι το καταΐφι τώρα που φτιάχνει το τύπου Dubai Chocolate. Κατάφερα και έχω φτιάξει τη δική μου, να μην αναφέρω τον όρο Dubai Chocolate, because είναι ονομασία και μπορεί να θεωρηθεί. Απλώς έχω φέρει τη γεύση αυτή στα δικά μου δεδομένα. Στα δικά μου δεδομένα, χρησιμοποιώντας το καταΐφι το δικό μας, χρησιμοποιώντας πώς φτιάχνω το φυστικό βούτυρο το δικό μου. Δεν είναι το έτοιμο που δεν ξέρεις το τι έχει μέσα και πώς έχει φτιαχτεί. Απλώς μπορεί να μην είναι πανομοιότυπο, είναι παρεμφερή. Απλώς έχει το ίδιο μοτίβο για να είμαι στο συγχρονισμό, γιατί όλοι έχουν τρελαθεί με μία Dubai Chocolate αυτή τη στιγμή. Εγώ κατάφερα και το πέρασα, καταΐφι Dubai Chocolate. Είναι όντως καταΐφι με σιρόπι κανονικά και μετά είναι φιστίκι με σοκολάτα. Είναι ναι μεν αλλά. Είναι ναι μεν αλλά. Κάπως έτσι πάει. Ναι μεν αλλά. Και έχω συνδυάσει κάπως έτσι το όλο μοτίβο. Να μην είμαι πίσω και να είμαι αυτή που είμαι. Χωρίς να χαλάσω ούτε την προσωπικότητά μου, ούτε τις προδιαγραφές μου. Νομίζω ότι είπες λίγο πολύ για το όραμα, για το πολίτης Delights για τα επόμενα χρόνια. Είπες έτσι να μεγαλώσει και να επεκταθεί, ας πούμε. Έχεις να πεις κάτι παραπάνω γι' αυτό? Ποιο είναι το δικό σου όραμα? Έχεις να προσθέσεις κάτι άλλο γι' αυτό? Δεν νομίζω, γιατί βασικά είμαστε μικρή οικογενειακή επιχείρηση. Αυτό ήθελα απλά να το κάνω για μένα, γιατί είναι αυτό που με αντιπροσωπεύει εμένα. Δεν έχω κάποια μηχανήματα παραπέρα για να πω ότι θα βγάλω την παραγωγή των τόνων. 2 χέρια είναι. Κάπως δηλαδή... Το όραμά μου είναι να το κρατήσουν τα παιδιά, τα εγγόνια μου βασικά, να πω έτσι, γιατί τα παιδιά μου έχουν δικές τους, δεν ασχολούνται καν. Όταν βλέπουν και είμαι στην κουζίνα, ανοίγουν την πόρτα και λένε να περάσουμε, λέω όχι απόψε, αύριο θα δούμε τι θα γίνει. Βάζω χαρτάκι στην πόρτα, ποιος μπαίνει, ποιος βγαίνει. Να μείνει κάτι για τα εγγόνια μου. Δεν θέλω να γίνει η επιχείρηση, η βιομηχανοποιημένη επιχείρηση, να το πω έτσι. Απλά λίγο παραπάνω να μπω στα σπίτια των Άγγλων να με δοκιμάσουν θέλω. Αυτή θα είναι η χαρά μου. Αυτή θα είναι η χαρά μου. Ωραία. Τέλεια. Ακούγεται κάτι πολύ γιατί όμορφο. Δεν θέλω Παναγιώτη μου, απλά δεν θέλω να μπω στο μηχάνημα. Όταν ξεφύγεις από κάποιο όριο και μετά είσαι μηχανή. Δεν θέλω να βάλω σε μηχανή. Γιατί πρώτον δεν θα βγει καλό και κατά δεύτερον δεν μπορείς, δεν γίνεται, δεν μπαίνεις σε άλλα. Θα μπεις μετά στη βιομηχανία, στη συντήρηση, στην τυποποίηση. Μπαίνεις σε άλλα τρυπάκια. Είναι πολύ δύσκολο να κρατήσεις το σπιτικό παραδοσιακό στην κουζίνα. Να μην το πας παραπέρα. Είναι πολύ δύσκολο. Γι' αυτό λέω, μέχρι εκεί. Δεν θέλω να πάω στην τυποποίηση, δεν θέλω να πάω στη βιομηχανία. Ποιο μήνυμα
θα έδινες στους Έλληνες, στους Ελληνοκύπριους εδώ πέρα που θέλουν να ξεκινήσουν τη δική τους επιχείρηση εδώ πέρα στη διασπορά? Το θέμα είναι πρώτα να πιάσουν τον εαυτό τους και να δουν τι είναι αυτό που μπορούν να δώσουν καλύτερα. Ναι. Γιατί μπορεί να σκεφτούν 1000 δουλειές. Να πούνε αυτή η δουλειά έχει τα περισσότερα λεφτά. Το θέμα ποιο είναι? Εσύ σαν άνθρωπος σε αντιπροσωπεύει? Εάν δεν σε αντιπροσωπεύει για τον ΑΒ λόγο, το ξεχνάς. Δεύτερον, ο προϋπολογισμός τους που φτάνουν τα οικονομικά. Τι προδιαγραφές θέλουν για την επιχείρησή τους? Όπως είπα, η κουζίνα, μιλάω για το δικό μου, την κουζίνα ή τη βιομηχανία. Αν πάω στη βιομηχανία παράδειγμα, θέλω κάποια χρήματα, θέλω το προϊόν μου να πάει στη βιομηχανία? Όχι. Υπάρχει ζυγαριά και μπορείς να βάλεις μια παλάτσα. Από εκεί και μετά όμως δεν φοβάσαι να κάνεις αυτό που θέλεις. Κάθεσαι, πιάνεις τον εαυτό σου, όπως έκανα μια ζωή, έπαιρνα μια ζυγαριά. Στο κάθε τάση έβαζα τα υπέρ και τα κατά. Ποιο έγειρνε πιο πολύ? Για κάθε κατά που έλεγα, στο οτιδήποτε που σκεφτόμουν, είχα και την εξήγηση, το γιατί. Γιατί δεν μπορώ να το κάνω αυτό? Άρα κάνω το άλλο. Είχα πάλι εναλλακτική. Όλα αυτά δεν χρειάζεται να φοβηθούν, αρκεί να το τολμήσουν. Και αυτό που κάνουν να το κάνουν με αγάπη. Τίποτε παραπάνω. Μη φοβάται κανείς, αρκεί να αγαπάει αυτό που κάνει. Αυτή είναι δηλαδή η πιο σοφή κουβέντα που έχω πει στον εαυτό μου. Κάνεις αυτό που αγαπάς. Ωραίο και πολύ ελπιδοφόρο. Έτσι είναι, νομίζω, μια γλυκιά νότα, ας πούμε, Χριστουγέννων, θα έλεγα, ας πούμε, μια που πλησιάζουν, ας πούμε, σύντομα, λίγο παραπάνω από μήνας μας έχει μείνει. Ναι. Να ρωτήσω επίσης, ποιο γλυκό εσένα σου ξυπνάει τις πιο έντονες αναμνήσεις από την Ελλάδα? Οι κουραμπιέδες. Ναι. Γιατί μυρίζει βούτυρο. Μυρίζει όντως βούτυρο. Ωραία. Μόνο που ψήνονται και όταν τελειώνουμε που τους βίνεις και ρίχνεις το ανθό νερό, τους ρεντίζει. Το καλύτερο άρωμα είναι. Το καλύτερο άρωμα. Μοσχοβολάει το σπίτι μου. Μοσχοβολάει το σπίτι μου. Ωραία. Και ποιο μήνυμα θα ήθελες να δώσεις στους ακροατές μας σήμερα, όσους μας ακούνε? Να ευχηθώ χαρούμενες γλυκές γιορτές για όλο τον κόσμο. Χωρίς λύπες, χωρίς αρρώστιες, χωρίς τίποτα. Με αγάπη, με χαμόγελα και ό,τι καλύτερο και γλυκό στη ζωή τους να συμβεί. Οι τρόποι που μπορούν να βρουν την επιχείρηση, ας πούμε, είναι μέσω της ιστοσελίδας Πολίτης Delights, έτσι, το έχουμε βάλει και το link, θα το βάλουμε και τώρα. Στα social media νομίζω είναι έχετε Facebook και Instagram. Ναι, Instagram. Και όποιος θέλει επικοινωνεί μαζί μου στο WhatsApp, στο τηλέφωνο μου, εάν κάποια στιγμή είμαι στη δουλειά και δεν απαντήσω, μήνυμα ή κλήση και επικοινωνώ αμέσως σε οποιοδήποτε ελεύθερο χρόνο. Είναι άμεση επικοινωνία. Ήθελα επίσης να πω, ας πούμε, ότι το μότο εδώ πέρα, το σλόγγαν του καφενείου είναι φιλοξενία, φιλία, φως και φιλότιμο. Να ρωτήσω, ας πούμε, τι σημαίνει για σένα, τι σημαίνουν για σένα αυτές οι λέξεις? Είναι ό,τι πιο ελληνικό και ό,τι πιο ζεστό αγγίζει την καρδιά μου. Η φιλοξενία, το σπίτι μας είναι ανοιχτό για όλο τον κόσμο. Το φιλότιμο, εάν δεν το έχουμε οι Έλληνες, με τα φώτα μας θέλουμε να φωτίσουμε τα παιδιά μας, να μάθουν την ιστορία μας, να μάθουν τις ρίζες μας, να τους δώσουμε όλα αυτά που εισπράξαμε εμείς από τους δικούς μας γονείς. Η αγάπη είναι αμοιβαία. Όλα είναι, σου λέω, όλο το σλόγγαν σου είναι ό,τι πιο αληθινό και ό,τι πιο ζεστό αγγίζει τους Έλληνες. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ πολύ. Όχι, αλήθεια το λέω. Είναι, αυτό αισθάνομαι. Αυτό αισθάνομαι και αυτό λέω. Δεν είναι κάτι που προσποιούμε. Αυτό είναι αυτό που βγαίνει από την ψυχή μας.
Ναι, με συγχωρείς, ήμουν με ένα φίλο, τον Δημήτρη, το Θεμιστοκλέος, που είναι ένας καταπληκτικός άνθρωπος και καλλιτέχνης και παμπάς, και τέλος πάντων είναι ένας άνθρωπος, είναι, τι να σου πω, πολύ εργαλείο είναι ο άνθρωπος, είναι σαν το Σουγιάδες που έχει κουτάλι πυρούνι, ξέρω εγώ, έχει ό,τι θέλεις, στραβοκατσάβιδο, δεν ξέρω, δηλαδή είναι ένας άνθρωπος πραγματικά που έχει, ας πούμε, ενδιαφέρον και από άποψη, ας πούμε, ξέρεις, ανθρώπινης ποιότητας, ρε παιδί μου, να κάνεις κουβέντες και αυτά, αλλά είναι και καλλιτέχνης από την άποψη της μουσικής, να τραγουδήσει, να ασχοληθεί, ξέρω εγώ, να είναι στην παρέα, ας πούμε, έτσι, να χορέψει. Είναι και χοροδιδάσκαλος επίσης και στο ελληνικό σχολείο εδώ πέρα στην Αγία Τριάδα. Και είναι και πρόσφατα έχει μπει και στο διοικητικό της Ιθάκης και τον έχουμε και εκεί να συμμετέχει και εκεί πέρα στην όλη λειτουργία, στην δραστηριότητα και στη λειτουργία του συλλόγου, και είναι τέλος πάντων έτσι πολύ μεγάλο ευτύχημα που είναι στην παρέα μας. Μιλάμε αρκετά τακτικά και μου λέει επίσης, ας πούμε, για τα podcast, ας πούμε, πώς ακούγονται το ένα το άλλο. Επομένως τώρα, επειδή μιλούσαμε και νωρίτερα, ας πούμε, γιατί συζητάω, ας πούμε, για τους καλεσμένους και του έλεγα έτσι και αλλιώς, επομένως να αναφέρω, ας πούμε, ότι αυτό το σλόγγαν εμπνεύστηκε μέσα από μία συζήτηση που είχα μαζί του. Δηλαδή, και ήταν στην Αγία Τριάδα εκεί πέρα, που είναι και ο Ιερός Ναός της Αγίας Τριάδας και του Αγίου Λουκά. Είναι από δίπλα, είναι... Τους ξέρω και τους δύο. Ναι, είναι ο μέρος του... Τους ξέρω και τους δύο, και τον Αγαντρέα τους ξέρω. Έχει περάσει, η χάρη μου έχει περάσει και από εκεί. Και σε γάμους και σε βαφτίσια και σε λύπες και σε όλα έχω περάσει από εκεί. Έτσι είναι η ζωή. Ναι, είμαι κοσμογυρισμένο. Σωστό. Απλώς γιατί δεν αναφέραμε, επειδή φτιάχνουμε τα ελληνικά κόλληβα τα δικά μας, το σιτάρι που λέμε στην εκκλησία, έχει τύχει και έχω πάει κάποιες φορές, παραγγελίες δηλαδή, και οι άνθρωποι έχουν τρελαθεί. Αφού με έδωσε και ο παπάς που είναι στον Άγιο Ανδρέα, αυτός ο παπάς είναι φοβερός, που είναι από τη Σαλαμίνα. Μου λέει, φέρ' το εδώ, μου λέει, να το φάω, μου λέει, γιατί έχω καιρό να φάω τέτοια κόλληβα. Λέω, εντάξει, εδώ είμαστε. Μέχρι και ο παπάς, εντάξει, είμαστε καλά, είμαστε. Ναι, είναι λίγο, είναι λίγο φοβερός ο παπάς στον Άγιο Ανδρέα. Σωστό. Έτσι. Νομίζω σας έκανα και γελάσατε. Δεν μπορείτε, σας τα είπα όλα. Όλα σας τα είπα. Σωστό. Έχετε μια ενέργεια που συμπαρασύρει, θα έλεγα. Δηλαδή, όσοι ακούνε, νομίζω ότι έχεις αυτή εδώ πέρα την ικανότητα να την περιγραφεί, και με την αγάπη που έχεις, τη δύναμη των λέξεων που χρησιμοποιείς και την ενέργεια να κινείς και να δείχνεις, ας το πω, το πόσο πάθος έχεις και αγάπη για αυτό το οποίο κάνεις. Και πριν περάσω στην αποφώνηση για να σε ευχαριστήσω, να πω, ας πούμε, επίσης, έτσι, να κάνουμε μια περίληψη του τι είπαμε σήμερα. Είχαμε σήμερα καλεσμένη εδώ πέρα την κυρία Λίτσα Πολίτη από το Πολίτης Delights, που μας περιέγραψε το ταξίδι το δικό της, το ανθρώπινο ταξίδι της εδώ πέρα στο διαδικτυακό καφενείο του Μπέρμιχαμ. Μιλήσαμε από το ταξίδι από την Μεσσηνία, από το χωριό Κορώνη, αν θυμάμαι καλά είπαμε. Ο Χράνη της Μεσσηνίας. Από τους Χρόνους Μεσσηνίας. Ωραία. Μέχρι το Στράτφορντ από Νέιβον. Μιλήσαμε για το χριστουγεννιάτικο μπαζάρ, το οποίο έρχεται, στο οποίο είστε καλεσμένοι όλοι και όλες για να χαρούμε με έναν ελληνικό τρόπο, με τις γεύσεις και με τους ήχους και με τη δύναμη που έχει η κοινότητα και η συνάθρηση όταν μαζευόμαστε, η ενέργεια που βγάζει ο χώρος όταν μαζευόμαστε σαν κοινότητα. Στο Stratford από Νέιβον στις 6 Δεκεμβρίου από τις 2 μέχρι τις 6 θα είναι το χριστουγεννιάτικο αυτό μπαζάρ. Θα βάλω στο Holy Trinity Church. Ναι. Στο Holy Trinity Church, το ξέχασες? Στο Holy Trinity Church, ευχαριστώ. Επομένως, εκεί πέρα ραντεβού, φέρτε φίλους, φίλες, αν έχετε τα παιδιά σας, και ελάτε να περάσουμε ένα όμορφο απόγευμα. Έτσι. Ελάτε να περάσουμε ένα όμορφο απόγευμα. Έτσι ακριβώς.
Επομένως, πριν ξεκινήσω τη δικιά μου αποφώνηση, αν έχεις τελευταία λόγια, γιατί μετά την αποφώνηση πάμε στο θεματικό τραγουδάκι του καφενείου και θα σας καληνυχτήσουμε. Απλώς θα ήθελα να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο που βρέθηκε που μας άκουσε απόψε. Σας περιμένω με πολύ χαρά όλους να σας κεράσω, γιατί όλα τα αγγλικά μας γίνονται με κέφι και μεράκι. Να με ρωτήσετε, να σας εξηγήσω ό,τι μπορώ, όπου μπορώ να σας φανώ χρήσιμη, σε συνταγές, τι θέλετε να κάνετε κάτι δικό σας ή οτιδήποτε, μπορώ να σας βοηθήσω. Από εκεί και μετά σας εύχομαι καλά Χριστούγεννα, με όλη μου την αγάπη και πολλά φιλιά σε όλους σας. Ωραία, τελεία. Ήθελα να σε ευχαριστήσω θερμά για τη σημερινή σου παρουσία. Λίτσα μας, μαμά μας Λίτσα, όπως σε λέμε. Λοιπόν, ήταν πραγματικά μια κουβέντα γεμάτη παράδοση, δημιουργία, αυθεντικότητα και φιλότιμο. Και για όλους εσάς, φίλες και φίλοι που βρεθήκατε εδώ πέρα μαζί μας σήμερα στο διαδικτυακό καφενείο του Μπέρμιγχαμ, σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας σε ακόμη μια όμορφη συνάντηση γεμάτη φιλοξενία, φιλία, φως και φιλότιμο. Σας περιμένουμε ξανά στο επόμενο επεισόδιό μας, το οποίο θα έρθει σύντομα, θα είναι αυτή την Κυριακή, με μια καλεσμένη η οποία έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον. Θα μιλήσουμε για μουσική, θα μιλήσουμε για την πίστη, θα μιλήσουμε για την Ορθοδοξία. Επομένως, συντονίστε στην παρέα μας. Θα έχει σύντομα η δημοσίευση και η διαφήμιση θα έρθει. Επομένως, μέχρι τότε να είστε καλά, να υποστηρίζετε τις δημιουργικές δυνάμεις της ομογένειας και να κρατάτε μέσα σας το φως των γιορτών. Από μας, καλό βράδυ. Και ας βάλουμε έτσι μάλλον ένα χριστουγεννιάτικο πριν πάμε στο θεματικό τραγούδι και να σας αποχαιρετήσουμε με αυτό εδώ πέρα τον τρόπο. Καφενείο, καφενείο, καφενείο του Μπέρμιγχαμ, του Μπέρμιγχαμ, του Μπέρμιγχαμ.